Καλησπέρα ακροατές του Ξέρω Εγώ podcast. Καταρχήν θέλω να δηλώσω ότι δεν ψάχνουμε, ούτε μου λείπει κάτι. Απλά προσπάθησα να σας κάνω follow στο Spotify και δεν μπορούσα, οπότε αν μπορείτε κάντε με εσείς. Και εγώ, Γιώργο, το πιασες. Έτσι θα τους πω να μου κάνουν follow χωρίς να τους πω να με κάνουν follow. Γιατί το σκόβεις? Και έτσι. Μπαίνουμε στο podcast τώρα. Ναι, τώρα. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Ήταν το intro αυτό ήταν το intro. Μπόγκο εδώ και Ingrid από εκεί. Γεια σας παιδιά. Πίνουμε καφέ, επεισόδιο 6. 6. Let's go. Έχουν γίνει πράγματα στον ιντερνετικό κόσμο. Θα σχολιάσουμε ιντερνετική επικαιρότητα. Artificial Intelligence. Να σπαμάρουμε το πιο σπαμαρισμένο θέμα που υπάρχει στον κόσμο. Πώς το ChatGPT ανακάλυψε αν έχω αιμορροίδες. Έχεις όμως? Όχι. Ήθελα να χρησιμοποιήσω το ChatGPT. Μα λέγανε πολύ overused. Για κάτι όμως χρήσιμο. Τι θα ήθελες? Ξέρω εγώ, να μου βρει τρόπους να μην με αφήνουν στο διαβάστηκε. Οκ. How? Μπορώ να μιλάω για τα νέα μου εγώ ταυτόχρονα? Ναι, μίλα για τα νέα σου. Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Τη στιγμή που ηχογραφείται αυτό το podcast θα είναι η τελευταία μου μέρα στο περίπτερο που βρίσκομαι και θα μεταφερθώ σε ένα άλλο για 1,5 μήνα. Για 1,5 μήνα, για μισό μηνάκι όλο και όλο. Εντάξει, θα είναι λίγο δύσκολο, αλλά ταυτόχρονα θα είμαι αρέποτος, οπότε θα έχει θα έχει κάθε μέρα live και θα τσουλήσει καλά. Πολύ βολικό. Επίσης, όσο μιλάμε αυτή τη στιγμή, το ChatGPT φτιάχνει την απάντηση για το ερώτημά σου. Οκ. Αλλά άστο αυτό να τελειώσει και θα μιλήσουμε εμείς. Εντάξει. Γενικά τελευταία περνάω πολύ καλά στα live. Κοίτα, το point είναι. Άρχισα να βαριέμαι. Αυτό. Αλλά ξαφνικά δεν ξέρω, λίγο ανανεώθηκε λίγο κόσμο. Τι άλλαξε? Οι viewers. Είναι πιο παρεΐστικο πλέον. Δεν ξέρω, έχει σταματήσει να είναι τόσο. Απλά είναι ένας τύπος στο ίντερνετ που κάνει live και μιλάει στον αέρα, ξέρω εγώ, αυτό. Και έχει κρου. Και είναι 3 άτομα που απλά λένε τις βλακίες τους και τέτοιο. Ξαφνικά έχει γίνει πιο. Σε φάση γράφουν σε βίντεο μου ατάκες που λέω στο live. Ωραίο αυτό. Ναι. Αλλά με κάνει λίγο πιο πολύ streamer. Δεν ξέρω. Ρε φίλε, είναι ανάλογα το τι θέλει να γίνει ο καθένας. Εγώ rapper θέλω να γίνω. Κοίτα, ανάλογα το πώς αφιερώνεις το χρόνο σου, έτσι. Δεν αφιερώνω καθόλου στο rap το χρόνο μου. Άρα, οκ. Μόνο σαν ακροατής. Κοίτα, η άλλη οπτική γωνία είναι ότι σαν καλλιτέχνης δίνεις τον εαυτό σου στον κόσμο. Οπότε δίνεις τα κομμάτια σου και με αυτόν τον τρόπο για κάποιο λόγο βοηθάς τους άλλους. Περνάνε καλύτερα, δεν είναι καταθλιπτή. Κοίτα, πάλι show γίνεται. Ναι, είναι show. Απλά δεν έχω κάτσει τραγούδια. Απλά δεν κάνεις ομοκαταληξία. Απλά δεν κάνεις ομοκαταληξία. Σωστό. Ακόμα γράφει, μπορούμε να ξεκινήσουμε λίγο να διαβάζουμε. Θα το βάλω όμως μεταφράσει για να μην κολλάμε on the fly τώρα σε μετάφραση. Okay. Οπότε μόλις τελειώσει αυτό θα το κάνει και μια μετάφραση και θα μας δει. Πω, Χριστός Παναγία. Τώρα μας έχει ήδη δώσει παιδιά 10 τρόπους για να μην μένει στο διαβάστηκε. Ναι. Πολύ ωραίο. Το ενωμένεις αδιάβαστος από το ερωτικά σου. Ενδιαφέροντα. Το ενωμένεις αδιάβαστος από τα ερωτικά σου ενδιαφέροντα. Λοιπόν, έλα, τέλος πάντων. Όχι, άστα να τελειώσει και μετά. Άστα να τελειώσει αυτό. Λοιπόν. Θέλω να το διαβάσω με ραδιοφωνική φωνή. Ναι. Λοιπόν, ωραία, συνέχισε με το. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, απλά. Ποια είναι η γνώμη σου για το μεξικάνικο φαγητό? Εάν εξαιρέσεις τα φασόλια. Τα κόκκινα. Τα κόκκινα φασόλια που τα βάζουν και στον κόλλο τους, ξέρω εγώ. Δεν είναι κακά, αλλά μερικές φορές είναι overused. Είναι overused, ναι. Γενικά έχουν ανακαλύψει πολλά ωραία πράγματα. Το new Mexican tradition στο food. Τι είναι στο New Mexican? Όλο αυτό με το πολύ αβοκάντο. Γουακαμόλια, έτσι. Ναι, κάτι περίεργες σως πάλι και τέτοια. Κοτόπουλα, ντοματίνια σε μικρούλια, ξέρεις. Όλο αυτό το. Την πανδεσία ντοματινιών που είναι καρφωμένα σε. Ξέρεις τι λέω. Όλο αυτό το νέο μεξικάνικο. Δεν είναι όπως παλιά που είναι απλά. Έχουμε το τάκο που βάζουμε κιμά, μαρούλι, τυρί και πάρε και. Και πάρε και μια σειράτσα, ξέρω εγώ. Έμαθα ότι έχει μια ώρα καντίνα στο Χαλάνδρι, νομίζω, με μεξικάνικο. Δεν θυμάμαι όνομα, αλλά. Οκ. Καντίνα Χαλάνδρι μεξικάνικο. Και έχει τάκος.
Έχει μπουρίτο, τάκο, φαχίτα. Φαχίτα. Οκ. Τα μπουρίτο μου αρέσουν. Περισσότερο από τα τάκος. Με τη γέμιση. Κιμά, μοσχάρι, κοτόπουλο. Όλα. Να μην είναι καυτερό. Έχεις θέμα τα καυτερά? Αν έχεις, το είχαμε πει από το πρώτο επεισόδιο νομίζω. Ναι. Και ακόμα δεν σου έχω δώσει να φας την καυτερή καρμπονάρα. Ακόμα περιμένουμε την καυτερή καρμπονάρα. Θες να σου φτιάξω σήμερα? Πήρα σουβλάκια. Κρίμα. Τα λένε αυτά, Γιώργο. Την επόμενη φορά. Τα τάκος, εντάξει, έχω φάει περισσότερα τάκο από την μπουρίτο. Εγώ νομίζω το ανάποδο. Περισσότερο μπουρίτο από τάκο. Εγώ νομίζω, ναι, το περισσότερο που φάει είναι τάκος. Μπουρίτο. Τσιμιτσάγκα έχω φάει μία φορά. Δεν είμαι και. Βασικά μου άρεσε το συγκεκριμένο. Με ενοχλεί το ρύζι. Γιατί να βάλεις ρύζι μες στο σάντουιτς. Το κάνει έτσι πιο μπουχτιστικό, ρε παιδί μου. Ναι, κάτι κοκκίνησε εκεί. Network error. Εντάξει, τα δικά του τώρα, οκ. Εντάξει, με τα δικά του. GTP ήταν αυτό. Από πού βγαίνει το GPT? Generic Pre-Trained Transformer. Οκ. GTP. Για τον Μπούτσο. Ναι. GTPK. Για τον Μπούτσο καβάλα. Φίλε, πόσο καιρό. Καβάλα, bro. Πόσο καιρό, φίλε. GTMS. Θυμάμαι στο γυμνάσιο ή στο λύκειο. Ναι, χθες. Είχαμε το καθηγητή πριν 10-11 χρόνια. Χθες με βρήσαν και είπα καθρεφτάκι. Ήμουνα από τα παιδάκια που είχαν access στο ίντερνετ πολύ νωρίς στην ηλικία τους, που δεν ήταν mainstream τότε. Εγώ όχι. Τι να κάνουμε? Ίσως παραπάνω νωρίς από το κανονικό. Καλά, ναι. Μπορείς να το καταλάβεις αυτό. Λοιπόν, και είχαμε καθηγητή θρησκευτικών και ήταν η πρώτη. Συνήθως είχαμε παπάγια θρησκευτικά. Δεν ξέρω αυτό το trend που υπάρχει στη σχολεία, αν υπάρχει ακόμα, που βάζουν παπάδες να κάνουν θρησκευτικά. Δεν το έχω ποτέ. Είχαμε παπά. Υπήρχε μία χρονιά λοιπόν που δεν είχαμε παπά και είχαμε έναν cool τυπάκο που μας έκανε θρησκευτικά. Ναι. Και γενικά εξερευνούσε έτσι και άλλα πράγματα, δεν ήταν τόσο κομπλεξικός από εδώ και από εκεί. Και είχαμε και κάποια sessions μαζί του που αράζαμε, ξέρω εγώ, και μιλάγαμε. Και μας έλεγε το διάολο. Αράζαμε, σχεδιάζαμε πεντάλεπτες κάτω στο πάτωμα. Καλούσαμε κάτι τα βράδια. Έφερνε κεριά από το σπίτι του και τέτοια, ρε παιδί μου. Και έφερε μια μέρα μια κοπέλα και λέει Is this cake? Και ξεκινάγαμε και την κόβαμε στην Πανσέλινο. Αλλά δεν ήταν τελικά η κέικ. Κοίτα να δεις. Και ούτε ήταν θρησκευτικά αυτό που κάναμε τελικά. Και ούτε αυτός ήταν ο καθηγητής θρησκευτικών. Άνοιξε ξαφνικά το πάτωμα, βγήκε ένα τεράστιο κρυάρι με 2 χέρια. Και βγαίνουν 2 μελισσούλες από πίσω. Πηδιά είμαι εδώ στον αγρό. Γιώργο, πάρε. Γαμιέται. Δεν μπορεί να το μεταφράσει. Και ήταν μια φάση που μιλάγαμε, έτσι. Ναι. Και ήμουν από τα παιδάκια που ήξερε slang τότε. Κανείς άλλος δεν ήξερε slang. Οπότε σε κάποια φάση. Άμα την ξέρεις μόνο εσύ, άρα δεν είναι slang. Ήξερα το ιντερνετικό slang. Εκείνα δεν είχαν access στο ίντερνετ. Τώρα μιλάμε για γυμνάσιο, έτσι, ή λύκειο, και δεν είχαν τόσο access. Δηλαδή, άντε να τράβαγαν μέχρι ένα MySpace High Five τότε, ξέρω εγώ. Χωρί το High Five. Αλλά ας μην πιάσουμε γι' αυτά, γιατί τώρα δεν είναι. Θα μακρηγορήσουμε. Ναι. Λοιπόν, slang λοιπόν. Και σε κάποια φάση, πω κύριε, πολύ GTP αυτό το πράγμα. Ναι. Και είναι σε φάση, τι είναι GTP? Και... για το πράγμα μου. Του λέω μια μαλακία και του λέω το πιο αστείο να πείτε και GTPK. Είναι πιο... το ζεις μόνος όμως, δεν ήξερε κανείς. Παίζει 1-2 ρε φίλε. Δηλαδή, ξέρεις τώρα. Είναι σαν λες... ναι, συνέχισε. Εγώ πες. Σαν τις γιαγιάδες που δεν ξέρουν αγγλικά, που τους βάζουν και βρίζουν αγγλικά. Ναι. Τι να πω, Μαρή, fuck. Τι να πω, τι είναι το N-word? Όπα. Εντάξει. Ένα μέτρο. Λοιπόν, και απλά είχε καταλήξει να λέει σε όλο το μάθημα, όταν έλεγε κάθε πρόταση και θεωρούσε ότι είναι κάτι cool στα θρησκευτικά, GTP. Όχι. Είμαι proud για αυτό το troll. Όχι. Δεν το έμαθε ποτέ. Δεν γνωρίζω. Και μετά να ήταν το μπάστα. Το Γιώργάκι τον Καριόλη. Το Γιώργο.
Αφού είχατε παπά θρησκευτικό. Ναι. Άρα πρακτικά δεν ήταν θρησκευτικά. Το μάθημα ήταν χριστιανισμός. Δεν μιλάγατε για θρησκείες γενικά. Πότε ρε μαλάκα στα θρησκευτικά μιλάς για άλλες θρησκείες? Νομίζω ότι κανονικά σου μαθαίνουν. Εντάξει, δεν σου λέω τώρα για. Στα ελληνικά σχολεία έτυχε ποτέ κανένας να σου διδάξει Για βουδισμό, Ινδουισμό? Νομίζω πως έχει κεφάλαια που είναι γι' αυτό. Εντάξει, μικρά συγκριτικά με το. Νομίζω ή τα σκύπαρε ο παπάς. Νομίζω τα σκύπαρε. Δεν θυμάμαι να μας έχει διδάξει κάτι τέτοιο. Εντάξει, αλλά νομίζω ότι γενικά υπάρχει. Εντάξει, είναι μικρότερο το κεφάλαιο από το πώς μεγάλωσε ο Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος. Ο Τερκενλής. Ο Άγιος Ιωάννης ο Τερκενλής. Αλλά. Εντάξει, ξέρω εγώ. Ναι. Για τη μετεμψύχωση και για τέτοια. Νομίζω υπήρχαν κεφάλαια. Τι να σου πω, Εντάξει, δεν είμαι και τρελός μαθής, αλλά στο γυμνάσιο νομίζω ναι. Νομίζω κάτι ψηλό υπήρχε. Αλλά τρομακτικό γιατί έτσι σας έβαζε παροπίδες, ξέρω εγώ. Δεν μπορούσατε να δείτε παραπάνω. Για άμα θέλετε να δείτε άλλες θρησκείες ή τίποτα τέτοιο. Νομίζω ότι δεν ήταν out of context να μιλήσουμε για κάτι πέρα από χριστιανισμό. Οκ. Θα ήθελα να μάθω άμα όντως υπάρχει. Τέλος πάντων. Να επιστρέψουμε τώρα στο θέμα που με καίει. Ναι. Πώς δεμένος το διαβάστηκε? Τι είπε το chat GPT γι' αυτό? Λοιπόν, θες να το διαβάσω εγώ ή εσύ? Τα έχει κάνει λίγο πουτάνα εν τω μεταξύ το Google Translate. Όχι, θέλω έτσι να μου το πεις, Γιώργο, έτσι. Ατόφιο, όπως το βλέπουμε. Το φέρνει κοντά. Φέρνω το μικρόφωνο κοντά. Λοιπόν, απομακρύνετε το μικρόφωνο, βασικά απομακρύνετε το κινητό ή από όπου μας ακούτε από όλα τα σημεία τα οποία σας προκαλούν οργασμό. Θα χύσετε τα βρακιά σας. Γιατί έρχονται κατά πάνω σας οδηγίες για το πώς να μην το διαβάστηκε από ChatGPT που μεταφράστηκε στο Google Translate. Γιατί το ChatGPT δεν μπορούσε να μεταφράσει επειδή ήταν πολύ μεγάλο. Ακριβώς, that's what she said. Το να αφαιθείτε στην ανάγνωση από ρομαντικά ενδιαφέροντα μπορεί να είναι μια αποκαρδιωτική εμπειρία. Είναι. Αλλά υπάρχουν στρατηγικές που μπορείτε να υιοθετήσετε για να ελαχιστοποιήσετε αυτό το περιστατικό. Λάβετε υπόψη ότι μερικές φορές οι άνθρωποι είναι απασχολημένοι και η έλλειψη ανταπόκρισης μπορεί να μην είναι πάντα προσωπική. Ωστόσο, ακολουθούν μερικές συμβουλές που θα σας βοηθήσουν να αποφύγετε την ανάγνωση. Την ανάγνωση. Δεν το διαβάσω. Έτσι. Άμα δεν διαβάζεις, δεν σε αφήνεις το διαβάστηκε. Δεν το βλέπεις το διαβάστηκε, δεν το διαβάζεις. Να είστε ελκυστικοί. Είμαι. Το έχει μεταφράσει λάθος, είναι be engaging αρχικά. Οπότε δεν σημαίνει αυτό, σημαίνει ότι να τον κάνεις engage, δηλαδή να τον κρατάς στην κουβέντα. Αυτό εννοώ. Να τον κρατάς στην κουβέντα. Ξεκινήστε συνομιλίες με ενδιαφέρουσες ερωτήσεις ή θέματα που προκαλούν απάντηση. Δείξτε γνήσιο ενδιαφέρον για τη ζωή και τις απόψεις του άλλου. Λοιπόν, μετά θες να βάλουμε στο ChatGPT unethical psychology tricks για το πώς να τον κάνεις τον άλλο να μην σε αφήνει το διαβάστηκε. Οκ, είναι μέσα. Ωραία. Μαύρη μαγεία σήμερα. Χρονομέτρηση των μηνυμάτων σας. Ποιος το κάνει αυτό? Δεν είναι ακριβό, είναι το πότε θα στείλεις. Λοιπόν, εδώ λέει να είστε προσεκτικοί όταν στέλνετε μηνύματα, στοχεύοντας σε στιγμές που το άτομο είναι πιθανό να είναι διαθέσιμο και να μην το απασχολεί κάτι. Αποφύγετε να στέλνετε μηνύματα κατά τις αργές ώρες, καθώς μπορεί να σας φανεί ενοχλητικό. Να τους φανεί, θέλει να πει, ενοχλητικό. Μα μου μιλάει μόνο τις αργές ώρες. Τότε είναι για τους δρόμους. Ναι, για συνέχισε. Αυτό κάτι σημαίνει. Λοιπόν, να είστε συνοπτικοί και σαφείς. Κρατήστε τα μηνύματά σας σύντομα και επί της ουσίας. Τα μεγάλα περίεργα κείμενα μπορεί να είναι συντριπτικά και μπορεί να αποθαρρύνουν μια απάντηση. Λοιπόν, το αγγλικό κείμενο λέει να αποφύγεις το double text αρχικά. Okay. Απλά λέει στο αγγλικό give them time to respond before following up. Θες να κάνω on the fly μετάφραση εγώ, γιατί θα βγάλω τα μάτια μου με το Google Translate. Εντάξει. Ωραία. Να είσαι θετικός και υποστηρικτικός. Okay. Να έχεις γενικά ένα θετικό τόνο στα μηνύματά σου και να υποστηρίζεις τα ενδιαφέροντα, τους στόχους και τα συναισθήματα του άλλου. Να είσαι εαυτός σου, να είσαι γνήσιος και αυθεντικός στις συζητήσεις σου και να μην φανείς σαν να μην είσαι ειλικρινής ή αγενής, ξέρω εγώ. Τα έχω όλα αυτά. Να έχεις καλή γραμματική και ορθογραφία. Δεν είναι αναγκαίο να είσαι και ο καλύτερος γραφιάς. Τα μισά μου τα γράφουμε άλλα γράμματα, τι λες τώρα? Αλλά όταν χρησιμοποιείς σωστή γραμματική και ορθογραφία, δείχνεις ότι βάζεις σκέψη στα μηνύματά σου και έτσι κάνεις και πιο εύκολα αυτά τα μηνύματα να κατανοηθούν από τον άλλο. Άρα, άμα δεν μου στέλνουμε σωστή ορθογραφία, δεν νοιάζεται. Ναι. Block.
Διάβασε το δωμάτιο. Γενικά να προσέχεις τι σήματα σου δίνει ο άλλος άνθρωπος και να φτιάχνεις την προσέγγιση σου ανάλογα. Αν φαίνονται ότι δεν τους ενδιαφέρει, ότι δεν απαντάει, καλύτερα είναι να τους δώσεις λίγο χρόνο και να προσπαθήσεις αργότερα. Οκ. Να έχεις υπομονή, Νίκο. Καλά από υπομονή, αλλά τίποτα. Πρέπει να καταλάβεις ότι οι άνθρωποι έχουν διαφορετικό τρόπο επικοινωνίας και μπορεί να μην απαντούν πάντα αμέσως. Δώστε στο χρόνο και θα σου απαντήσουν. Και προσπάθησε να μην το πάρεις προσωπικά αν δεν σου απαντήσουν. Φτιάξε μια σύνδεση. Το να φτιάξεις μια δυνατή σύνδεση παίρνει χρόνο και effort, έτσι. Ναι. Πρέπει να επενδύσεις στο να μάθεις τον άλλον, να φτιάξεις ένα δεσμό που βασίζεται σε κοινά ενδιαφέροντα, αξίες και εμπειρίες. Οκ, τα λες καλά. Ωραία. Ωραία. Και τελευταίο κομμάτι είναι να θυμάσαι ότι είναι πολύ σημαντικό να σέβεσαι τα όρια του άλλου και τις προτιμήσεις του όταν έρχεται στην επικοινωνία. Αν βρίσκεις ότι συνέχεια σε αφήνουνε στο διαβάστηκε, ακόμα και αν ακολούθησες όλα αυτά που σου είπα πριν λίγο, σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί απλά να μην έχει ενδιαφέρον για σένα και ότι είναι καλύτερο να ξαναδείς την κατάσταση και πιθανώς να προχωρήσεις με τη ζωή σου. Οκ, ήταν όντως χρήσιμο. Ναι, γιατί έχει διαβάσει ψυχολογία το ChatGPT και γενικά ξέρει πολλά πράγματα. Δεν είναι. Ξέρεις τι, επειδή πολύ τρομάζουν από αυτό. Ναι. Απλά το ChatGPT, ένα μικρό παρενθεσάκι. Είναι μια μεγάλη κυκλοπαίδεια. Ναι, που απλά έφαγε feed. Έχει ας πούμε, πέταξε σε ένα κουβά όλο το Reddit, όλο το 4chan, όλο το YouTube, σαν comments από εδώ και από εκεί, μαζί με με όλα τα κυκλοπαιδιακά που ξέρουμε. Και γι' αυτό γαμιέται να περνάει εξετάσεις τύπου ψυχολογίας, νομικής κουτουλού, γιατί είναι fix πράγματα τα οποία απλά ξέρει. Ναι. Δεν είναι ότι τα βγάζει. Δεν τα βγάζει από το κεφάλι του, απλά τα ξέρει. Ναι. Οπότε ο αλγόριθμος του είναι πώς κάνει predict το κινητό σου την επόμενη λέξη. Okay. Απλά σκέψου ότι είναι αυτό σε μια πάρα πολύ καλή έκδοση. Το ChatGPT δεν σκέφτεται, απλά προβλέπει την επόμενη λέξη βάσει αυτών που ξέρει. Εντάξει. Δεν έχει πραγματική νοημοσύνη. True. Ναι, Έτσι. Αυτό. Είναι αλγόριθμος. Δεν είναι να το φοβάσαι ακόμα. Θα πρέπει να φοβηθούμε σε 5 χρόνια, 10 χρόνια το AI, αν πραγματικά κάποιος δημιουργήσει κάτι το οποίο μπορεί να σκέφτεται πραγματικά μόνο του. Αυτή τη στιγμή απλά απαντάει και συμπληρώνει τις λέξεις. That's it. Ναι, αλλά το κάνει καλά. Το κάνει πολύ καλά και μπράβο του. Μπράβο του. Μπράβο του. Λοιπόν, στα μεξικάνικα πώς είναι η φάση σου? Δεν μ' αρέσουνε. I'm not a huge fan. Δηλαδή προτιμώ 1000 φορές ιαπωνική κουζίνα. Σουσάκι και μότσι, φίλε. Αλλά ας τα αφήσουμε αυτό για μια άλλη συζήτηση. Όχι για αυτό το podcast. Είπαμε. Εντάξει, πόσα φαγητά θα βάλουμε, πόσες κουζίνες? Ιταλική κουζίνα. Η Ιταλική είναι το top μου αναγκαστικά για την πίτσα. Το έχουμε συζητήσει ήδη αυτό. Ελληνική κουζίνα. Προφανώς. Decent. Πολύ decent. Τζατζίκι. Πολύ καλά. Κοίτα, ελληνική κουζίνα, αν πάρουμε μόνο το σουβλάκι, hands down, από τα καλύτερα φαγητά. Ναι. Εντάξει, γενικά θέλω να πειραματιστώ στο φαγητό. Αλλά νομίζω ότι η μεξικάνικη, επειδή έχω φάει και μπόλικο. Εντάξει, δεν μπορώ να σου πω ότι να φάμε ένα μεξικάνικο τώρα, ρε μπρο. Δηλαδή συνήθως, άμα δεν το προτείνει κάποια κοπέλα και δεν ξέρω ότι άμα πω όχι δεν θα φάει το τσιμιτσάγκα μου μετά, ναι, τότε δεν θα φάω μεξικάνικο. Δηλαδή κυριολεκτικά τρως μεξικάνικο μόνο για να φάει την τσιμιτσάγκα σου? Το τσούρο μου, ναι. Το τσούρο. Κοιτάς πως είναι η τσιμιτσάγκα. Έτσι ακριβώς είναι. Ναι, είναι σαν μπουρίτο, απλά είναι τηγανιτή. Ναι, είναι τηγανιτό μπουρίτο, μπράβο. Και έχει ένα μαγαζί στην Αθήνα που το κάνει deep fry. Οι τσιμιτσάγκες είναι deep fry. Και το τάκο. Μπράβο. Τώρα πες για το τάκο. Ναι. Δεν σε γαμάει όταν. Το τάκο όχι. Δεν έχει γενετικά. Όταν το τάκο που κάνουν είναι τορτίγες αντί για αυτό το κράντσι το. Ναι. Δεν μ' αρέσει αυτό που το κάνουν τορτίγια το τάκο. Μ' αρέσει να είναι αυτό το κράντσι, το ξερό. Κοίτα, γενικά υπάρχουν διάφορα να βάλεις αντί για τορτίγια. Μπορείς να βάλεις από πιτούλα που το κάνεις ένα μικρό σουβλάκι. Μέχρι έχω δει φύκια, ξέρω εγώ. Φύκια, ναι. Ζελεδά, έχεις δει γλυκά τάκος? Όχι. Οκ. Ξέρω εγώ, ζελεδάκι για τριγύρω, μέσα σαν τη γη, μπουένο και τέτοια. The fuck. Είναι γαμάτο. Γύρω από σοκολάτα. Αυτό το έχω δει. Ναι, αλλά βάζουνε τέτοιο σε γλυκό τάκο μέσα. Ψάξτε το λίγο να το δεις σε εικόνα. Είναι γαμάτο. Sweet tacos, yeah. Exactly boy. Exactly boy.
Δες το. Οκ. Έτρωγες. Δοκίμαζα. Με φρούτα. Δοκίμαζα. Ω, αυτό φαίνεται γαμάτο βασικά. Το μπλε Το άλλο. και το μαύρο. Το κόκκινο. Κόκκινο-μαύρο, ναι. Είσαι σαν ντραγκόνικα, αλλά σε τάκο. Τακόνι. Draconic Armor από το Lineage. Ναι. What the fuck! Δεν ξέρω καν από πού φάση, ήρθε. μαλάκα. Δεν ξέρω καν από πού ήρθε. Με έπιασα από εκεί, τελείωσα προετοίμαστε. Δεν ξέρω καν. Οκ, Draconic, Γιώργο. Draconic, αγαπημένη μου armor. Και εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ναι. Αυτή και η Dark Crystal, η μαύρη για τους μάγους. Ναι, ρε εσύ. Ποιος ήταν ο αγαπημένος σου μάγος στο Lineage? Νέκρο. Νέκρο. Ναι. Νέκρο και Spellholder. Ναι, αλλά και Spellsinger. Όχι. Τσαμπέν. Αυτό που κάνει το instant, που ήταν το spam. Ναι, το σου. Η άβρα. Ναι. Παίζει κάτι συνδυασμό σε αυτό που είπαμε. Δεν θυμάμαι. Lineage, bro. Έλειωνα σε κάποια φάση. Ναι, πολλά χρόνια. Lineage, Αυτά. Όχι, Αλλά εντάξει. δεν θέλω να μιλήσουμε για Lineage. Τι Όχι, να πούμε, όχι. μωρέ. Δηλαδή είναι αδιάφορο για τους περισσότερους. Ισχύει. Όχι, ρε, σιγαμάει το Lineage. Κάπου. Κοίτα, να σου πω κάτι. Ήθελα κάποια στιγμή να το ξαναπιάσω λίγο. Όχι. Αλλά είναι. Σαν να κάνω σερβερ δικό μου. Lineage. Οκ. Αλλά είχα μια ιδέα να του κάνω, επειδή είχα μπλέξει λίγο με τον κώδικα, να δω μήπως το έκανα σαν Battle Royale και απλά να έχεις χαρακτήρα που κάνεις progress, να σου δίνει τα items, να σε σπονάρει σε κάποιες αρένες που έχει το L2, Ναι. που είχε κάτι καστράκια, να σε σπονάρει βασικά στα καστράκια μέσα να είναι η πίστα, Οκ. που ήταν, ξέρεις, για Siege Cthulhu. Ναι. Και ουσιαστικά να είχε κύκλο κανονικά που να μίκραινε και απλά να έπαιζε ξύλο μέσα στα κάστρα. Και αυτό, One Life. Είναι ωραίο σαν ιδέα νομίζω. Είναι ωραίο σαν ιδέα. Και για σερβερ. Ναι. Αλλά θέλει custom programming. Είχα ξεκινήσει να το φτιάχνω σε κάποια φάση πριν. Τώρα σου λέω πριν 7 μήνες έτσι. Οκ. Νόμιζα τουλάχιστον 3 χρόνια πριν. Όχι. Μου την είχε βαρέσει, ρε. Απλά αναγκαστικά επειδή κάνω το δικό μου game τώρα, δεν σύμφερε να δώσω τόσο χρόνο στο να μάθω programming για Lineage. Ναι, και... εσύ. Που δεν είναι τρελά δύσκολο, αλλά πολύ effort. Πολύ effort. Επίσης θέλει marketing. Θα έπρεπε κόσμος να ψηθεί να παίξει το game, να βρεθεί από εδώ και από εκεί. Γάμισέ το. Αλλά ναι, σκεφτόμουν αυτό. Να είναι, ξέρεις, να έχει ένα hub, η Jiran π.χ. Η Jiran. Α, η Jiran ήταν αγαπημένη μου. Και εμένα, φίλε. Και Jiran, εμένα. αγαπημένη. Να ήταν η Jiran το hub, ξέρω εγώ, να ήταν εκεί που έχει τα NPCs, να έχεις μόνο cosmetics, ξέρω εγώ. Π.χ. που είχαν τα Dusk Armor Cthulhu. Ναι. Να έχεις μόνο αυτά για. Βαλάκας το θυμάσαι. Βαλάκας, ναι, Βαλάκας. Πού Ανθάρας Βαλάκας, Μπαϊούμ Βαλάκα. Μπαϊούμ. Στο Βαλάκας. Καλά, ο Μπαϊούμ είναι η πιο πονεμένη μου ιστορία επειδή δεν είχα πολλούς φίλους τότε. Ενώ τώρα είμαστε. Για το 15 Lineage. εδώ. Για το Lineage μιλάω. Οκ. Δεν είχα μεγάλα κλάν, ξέρω εγώ, του Τουλού. Πήγαινα Μπαϊούμ, ξέρω εγώ, για να κάνω το class, το quest. Ναι. Μας γάμαγαν, ρε. Δεν το κατάφερα ποτέ να το πάρω στο σερβερ που ήμουν τότε. Θες να ξεκινήσουμε τώρα ένα σερβερ? Να φτιάξουμε δικό μας σερβερ. Ναι. Και να είμαστε εμείς οι δύο GM. Ναι. Να το λέμε ξέρω εγώ σερβερ. Οκ. Εντάξει, να σου πω κάτι. Εγώ είμαι μέσα. Αλήθεια. Στο μπούτσο μου Δεν έχω μέσα. λάπτοπ. Βρίσκεται λύση. Δεν γι' έχω αυτό. πώς να παίζω. Βρίσκεται λύση γι' αυτό. Για να είμαι GM, King Greedy και Bungo. Έτσι. Να πούμε. Αν σερβερ. ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ σερβερ. Αν πάνω από. Internet νομίζω είναι το πιο mainstream γενικά. Αν πάνω από 20 άτομα ψηθούν να παίξουν, τον ανοίγω. Αύριο ανοίγω το σερβερ. Ξέρεις ότι είναι ένα βίντεο να κάνω, έτσι. Σε 15 δευτερόλεπτα σου βρίσκω 100 άτομα. Αν βρει 100 άτομα, τον ανοίγω αύριο το σερβερ. Οκ. Αλλά θέλω να παίξω Lineage, αυτό σκέφτομαι. Klein. Να το κάνω. Klein. Νομίζω θα προτιμούσα να μου παίχτης από το να είμαι GM. Αν δεν ήταν δικό μου σερβερ, Ναι, και ναι. να ξεκινάγαμε ένα σερβερ τώρα. Να παίξουμε σε έναν σερβερ, όχι να ξεκινήσουμε δικό μας. Δεν έχω χρόνο για τον grind. Προτιμώ απλά να τον προγραμματίσω. Έστω τον είχε στο χρόνο. Οκ. Τι παίχτη θα φτιάχνες? Blade Dancer γυναίκα. What the fuck, bro? Μόνο και μόνο να τη βλέπω να χορεύει. Έχεις δει κολλάρες έχουν τα Dark Elf? Ναι, εννοείται. Οι πανοπλίες τους, μαλάκα, είναι ό,τι πιο hot as fuck, ξέρω. Δηλαδή, αν μπορούσε ο τι είναι αυτός μου να έχει μια τέτοια δίπλα του, θα έλεγε ναι, το θέλω, κάνε με σκλάβο, ξέρω, μάμι. Ο τώρα αυτός μου. Και ο τώρα, ναι. Τι είναι αυτός μου. Μαλάκα, έχεις δει πως είναι τα Dark Elf? Ναι. Πόσο hot είναι. Είναι τα πιο όμορφα. Είναι τα πιο όμορφα. Simp για Dark Elf. Τι θα έφτιαχνα τώρα όμως? Τι θα έφτιαχνα τώρα? Αυτό θα ήταν το δεύτερο. Το main μου θα ήταν κάνα. Ξέρω, κάνα orc tyrant.
Νομίζω βασικά εξαρτάται. Γιατί δεν είχα ποτέ. Δεν είχα παίξει ποτέ orc και πάντα. Ξέρεις τι, ήταν το playstyle και όταν ήμουν μικρός δεν ένιωθα τόσο πολύ το synergy με τα spells. Γιατί έχει rotation το lineage. Ναι. Και δεν ένιωθα το synergy. Τώρα που το νιώθω με. Destroyer θα φτιάχνες. Κάτι τέτοιο, με σπαθί. Με αυτό το τεράστιο two hand. Όχι mage. Άρα όχι ο Destroyer. Ναι, τα ντούκια. Ναι, μαλάκα, αυτά τα bab. Άρα όχι ο Destroyer, ο άλλος. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Ούτε εγώ θυμάμαι. Δεν ήταν με τα fist. Όχι αυτό. Με το άλλο, με το bab, με τσεκούρι. Ναι. Ο Berserker. Κάτι τέτοιο. Εσύ τι θα έκανε? Νομίζω μισό. Θα μέτραγαν όλα. Δεν θα είχε, ξέρω εγώ. Αν ήμουν, ας πούμε, Blade Dancer, θα έπιανε τον Dance of Medusa. Γιατί να μην έπιανε? Γιατί ποτέ δεν πιάνει σε κανένα σερβερ, γιατί είναι σπασμένο. Τι έκανε τον Dance of Medusa? Σε πέτρωνε. Πέτρωνε τον αντίπαλο. Για πολλή ώρα. Μπορεί. Μπορούμε να τον ερφάρουμε π.χ. ή και να είναι για 5 δευτερόλεπτα, ξέρω εγώ. Νομίζω είναι και λιγότερο. Και δημιουργούσε τόσο μεγάλο θέμα αυτό. Ναι. Δεν ξέρω. Anyway, ναι, θα πιάνε, ξέρω εγώ. Στο Necromancer θα έπιανε το Anchor. Ναι. Τι κάνει αυτό? Αυτό σε κάνει πάρα πολύ slow, νομίζω, ή μένει ακίνητο, ένα από τα δύο. Δεν θυμάμαι καν. Κάτι τέτοιο είναι. Νομίζω αυτό δεν είναι. Κοίτα, πάρα πολύ έπαιζα Spirit, πώς το λένε, το Dark Elf το μάγο. Με τα γρανάζια που πέταγε. Spellholder. Και εγώ έπαιζα Spellholder. Αλλιώς έπαιζα Gladiator. Εγώ ήμουν Spellholder και Blade Dancer. Και επειδή είμαστε παιδιά κάποιες ηλικίας, θέλω λίγο να ρωτήσω τον Γιώργο, πώς λέγανε τον πρώτο παίκτη στο Lineage? Mr. George. Εσένα? Κλάμα. Αλήθεια? Ναι. Δεν έβρισκα τίποτα από όνομα, ό,τι και να ήταν πιασμένο. Όχι ρε τι λες ρε, αφού μπορείς να βάλεις τον μπάτσο, να βάλεις XXX Σακουλάκος XXX. Ο Νίκος 13 χρονών δεν τα σκεφτόταν αυτά. Νίκος, όχι. Καραμπίνας, όχι. Ένα. Όχι. Κλάμα. Κλάμα. Το κλάμα ήταν με Q ή με KL? Κάπα λάμδα αλφα μία αλφα. Κλάμα. Ωραίο. Και μετά ήταν 7. 4 εφτάρια. Τα 3 ήταν πιασμένα, φαντάζομαι. Δεν ξέρω. James Bond, οπότε. Ή Lucky Number, whatever. Μπορεί και να έχει από 4 γράμματα και πάνω να έχει όνομα. Κλάμα. Λέω κλάμα. Δεν θυμάμαι καν τι class ήταν. Δεν ξέρω καν αν είχε class. Δεν γίνεται να μην έχει class. Σίγουρα θα ήταν κάτι. Άμα ήταν κανένα επί 3 που ανεβαίναμε ποτέ. Έχει base class, όλα έχουν base class. Human ήταν σίγουρα fighter. Αυτό. Άρα ήταν fighter. Εννοείς. Δεν ξέρω γιατί τον πήγαινα. Ναι. Τι ήταν ο πρώτος που έφτιαξες? Necromancer. Με human Necromancer. Άρα πήγες δασκαλεμένος. Πάω να φτιάξω Necromancer. Όχι, απλά μου άρεσαν οι μάγοι. Για κάποιο λόγο τα άλλα races δεν μου έκαναν κλικ. Και έκανα νεκρό. Ωραία. Παιδιά, πείτε μας τα comments. Δεν έχουμε. Comments. Πείτε μας στα Instagram μας πώς λέγανε το δικό σας πρώτο παίκτη του Lineage. Δεν θα παρεξηγήσουμε, δεν θα κρίνουμε και θα απαντήσουμε σε όλους. Θες να πούμε τίποτα λίγο για το Lineage? Δεν νομίζω. Απλά ελπίζω να μην μαζευτούν 100 άτομα, γιατί έχω δεσμευτεί ότι θα ανοίξω σερβερ την επόμενη μέρα. Άμα δεν κάνω το βίντεο, δεν θα μαζευτούν 100 άτομα. Πρέπει να το κάνεις για να δούμε τι θα γίνει. Άμα το κάνω, θα μαζευτούν 100 άτομα. Δεν παίζει να μαζευτούν 100 άτομα, Νίκο. Μπρο. Θα γίνει. Δεν θα γίνει. Εντάξει. Θα γαμηθώ τόσο. Εγώ σου είπα, θα τον ανοίξω. Γιώργο, θα αφήσουμε πολλά πράγματα στη μέση για να παίζουμε Lineage. Δεν πρόκειται να αφήσουμε πράγματα στη μέση. Θα βρούμε κάποια άτομα που είναι πρόθυμα να γίνουν moderators. Too much effort. Ούτε καν. Κάνε το βίντεο. Αλλά σου λέω ότι δεν θα βγουν. Ωραία. Πώς θα το λέμε το σερβερ? Κλάμα. Να είναι το νιμπινί σερβερ. Να μην είναι απλά ξέρω εγώ. Θα είναι private, μαλάκα, full, σε φάση internal community. Θα μιλάμε όλοι με invite only, conclave και τέτοια. Μόνο από Discord server θα παίρνει το link για το... Ναι, full. Θα φτιάξουμε Discord server για το, ξέρω εγώ. Με ένα channel. Που απλά θα ανεβάζουμε το link. Καταφεύγουμε. Που δεν μιλάμε το τίποτα. Anyway, άστα αυτό τώρα. Εντάξει, άστα το Lineage. Τον ήπιες κιόλας στο καφέ σου? Ναι, τον ήπια. Λοιπόν, τι άλλο μας λέγαμε πιο πριν? Τα έχουμε λύσει όλα, νομίζω, αυτά που συζητούσαμε. Γιώργο, με τσέχασες. Θες να σχολιάσουμε αυτόν τον τύπο ο οποίος έπαιξε probability game τύπου
είπε ο τύπος, νιώθω ότι αν ήταν στο How I Met Your Mother, πώς είναι το Naked Guy, ήταν το ίδιο πράγμα, φίλε. Μια στις 19 πιάνει. Ναι, θα έχει και στατιστικά ο τύπος, ξέρω εγώ. Μαλάκα, έχω στείλει. Φαντάσου τώρα να δίνεις τον κολλητό του, ξέρω εγώ. Να, ο μαλάκα, κοίταζε πώς έστειλα σήμερα. Το copy-paste μήνυμα. Εσύ, είναι κυριολεκτικά. Δεν γίνεται να χρησιμοποιείς την ίδια ατάκα σε όλες και να περιμένεις διαφορετικό αποτέλεσμα. Τι λες? Είναι ο ορισμός παράνοιας. Το έκανε ο Barney Stinson. Ναι, αλλά. Είναι παρανοϊκός, ναι. Είναι παρανοϊκός. Ναι, είναι. Αλλά έξω από αυτό έχει αλλάξει ατάκες. Προσαρμόζεσαι. Προσαρμόζεσαι. Αυτός είναι. Γεια σου, Γιώργο μου, τι κάνεις? Καταρχάς, θέλω να σε ενημερώσω ότι. Όχι! Είναι λάθος. Είναι σαν αυτούς που στέλνουν dick pics σε κάθε μήνυμα. Δεν υπάρχει λόγος, bro. Είναι possibilities, δηλαδή είναι το manipulation το ψυχολογικό του να τον λυπηθείς για να του κάτσεις. Όπως το dick pic είναι. Ναι, είναι ακριβώς το ίδιο. Μα αν ακούσεις τον τρόπο του, είναι manipulation για να τον λυπηθούν για να του κάτσουν. Ποιος. Σκέψου το. Πήγα να πω ποιος, αλλά ξέρω έναν τέτοιο. Ξέρω έναν τέτοιο που κάνει να λυπούνται για να τους κάτσει. Η κατάσταση με τον τύπο που τώρα δεν ξέρω τι κάνει. Είναι από τη μία περίεργη, δηλαδή δεν ξέρω γιατί ξέφυγε όλο αυτό και βγήκε το όνομά του. Γενικά είναι σε πάρα πολύ περίεργη φάση αυτό. Έφαγε τρελό expose ο τύπος. Ναι, πρακτικά το κάνει από το 17. Δηλαδή... Θα ήθελα πολύ να μάθω πόσες του κάτσανε και πόσα. Δηλαδή το ποσοστό. Θέλω να μάθω ποσοστό επιτυχίας αυτού του play, μαλάκα. Να του στείλουμε να το φέρουμε καλεσμένο στο podcast. Θα γαμούσε. Θα γαμούσε αυτό. Θα γαμούσε. Πρώτος guest ο Σταύρος. Ναι, ρε. Αλλά μαλά. Να τον βλέπεις τον τύπο. Ναι. Με τους κοιλιακούς του, με το αποδότη, με το από εκεί του. Με τσέχαζες. Είπες ότι θα με πάρεις και δεν με πάρεις. Άντε γαμές. Με τσέχαζες. Ογου. Δε. Κοίτα, ο καθένας έχει τον τρόπο για το ρύζι του, έτσι. Αυτό δεν είναι ρύζι, αυτό είναι βράσε ρύζι και αυτό τέτοιο να σφυρίζει. Ο καθένας προσπαθεί και κάνει τον τρόπο του. Για κάποιο λόγο μπορεί να θεωρεί αυτός ότι του πετυχαίνει με αυτόν τον τρόπο. Ναι, αλλά θα ξέρεις ότι τα 7 χρόνια σχέση που είχε είναι μια ηθοποιό. Α, οκ. Με μια γνωστή ηθοποιό. Κομπλέ. Εντάξει, να σου πω κάτι. Πολλές κάνουν λάθη. Πολλές κάνουν λάθη. Από ανθρώπους που κλαίγονται για να γαμίσουνε. Για τα γατάκια του. Κοίτα, να σου πω κάτι. Αν αυτός τουλάχιστον ο άνθρωπος μετά από όλο αυτό που έσκασε πήρε ένα μάθημα. Και ώρα το κάνει 5 χρόνια συνεχόμενα. Μπορεί να χρειαζόταν αυτό το μεγάλο μπαμ για να σταματήσει να το κάνει. Μπορεί αυτό να είναι character development για αυτόν τώρα που γίνεται. Σίγουρα θα είναι περίεργη και γύρω του. Απλά κάνει εικόνα. Να είναι στο γυμναστήριο τώρα 5 μαντράχαλοι με εμείς. και να είναι. Λοιπόν, μαλάκες, έχω γαμίσει 5 αυτή τη βδομάδα αυτή την τακτική. Και να είναι τώρα ο Τάκης, ο Λάκης και ο Μάκης στη σειρά, ξέρω εγώ, με το 50 κιλο στο χέρι, ξέρω εγώ. Όχι. Έλα, νουλά. Όχι. Θα πηγαίνει ο ένας στο ένα μηχάνημα, θα ξανάρθει, θα λέει μολίτσες. Ναι. Θα τα κάνουμε μεταξύ τους αυτά. Πω. Έλα βαράκι μου, έλα μπορούμε άλλο ένα σετάκι. Αφού μου είπες ότι θα το βγάλουμε χθες. Όχι. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό. Ένα χωριό από τέτοιους. Απλά να λέει Δημαρχούλη μου, με τσέχατσες. Έχω μια συμβασούλα για το δρόμο και δεν μου την έχεις υπογράψει. Παίζει στην πλατεία του χωριού να είχαν στήσει άγαλμα στην πετρούλα, μαλάκα. Αυτοί οι άνθρωποι. Όχι. Είμαι πετρούλα και μόλις τελείωσα. Ω Σουλτάνο μου, με τσέχατσες. Ό,τι χειρότερο. Φαντάσου ένα χωριό που να το λέει είναι τσέχασες και στο κέντρο να έχει πετρούλα, μαλάκα, σε ένα χρυσό τεράστιο άγαλμα. Ο δήμαρχος ήταν η πετρούλα, γι' αυτό είχε χαθεί. Ακολουθεί πολιτική καριέρα. Φίλε, ναι. Στο στρουμφοχωριό μας. Πω, πολύ κακό. Που η πετρούλα θα τους έβαλε να το χτίσουν αυτό το χωριό. Ναι. Και ξαφνικά λόρο, μαλάκα. Οικοδομούλη μου, με τσέχασες. Είπες να το χτίσεις το μπαλκονάκι και δεν το έκανες.
Τον έχεις ακούσει μετά που έβριζε μία που δεν το απαντούσε? Ναι, τα έχω ακούσει όλα. Οκ. Ο τύπος, ναι, έλα τι κάνεις το. Ναι, αλλά δεν με ενδιαφέρει, δηλαδή δεν με καυλώνει, ξέρω, φαντάσου να μην. Δεν με καυλώνεις, αγόρι μου. Μωρή πουτάνα! Έχεις καταλάβει ποιος σου στείλε μωρή γαμιούλα? Έχεις καταλάβει ότι. Μου εντζούγας, μωρή γάριο. Από το 0%. Μαλάκα δεν έχει νόημα αυτό. Ο τύπος είναι τρελός. Αλλά ξέρεις, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ένα εμφανές πρόβλημα έχουν μια ιστορία να πούνε. Κοίτα να δεις. Ως άνθρωπος που εγώ έχω πρόβλημα και ξέρω. Έχω μια ιστορία να πω. Η φάση αυτού του ανθρώπου είναι ότι απλά χρησιμοποιούσε κακούς τρόπους χειραγώγησης. Γιατί όλο αυτό ήταν manipulation. Καθαρό manipulation. Ναι. Μα όλοι αυτοί είναι και χειριστικοί. Όλοι αυτοί μιλάω. Εκπείρα. Ξέρω γιατί με έχουν. Με έχουν γαμίσει. Με το σκουπάκι μετά να μαζεύω τα ψυχολογικά που αφήνουνε. Γάμισε τα μαλάκα. Γάμισε τα. Και ακόμα δεν τα έχω καταφέρει. Αυτό ήταν, αγαπητό κοινό, ανθρώπινα και μόνο σήμερα το κάναμε αυτό το podcast. Ούτε ψαχνόμαστε, έτσι το ξέρετε, σας το λέμε. Απλά λέμε τις απόψεις μας εκεί. Έλα, αφού είπαμε ότι θα πατήσεις το follow. Ναι, και θα μπεις να κάνεις και στο TikTok. Και στο YouTube που θα τα ανεβάσουμε. Το 6ο επεισόδιο, ξέρω εγώ. 6 επεισόδια. Η φωνή μου είναι λίγο καλύτερα. Ακόμα δεν έχω τις. Μαλάκα, σε έχει τραβήξει πολύ καιρό αυτό. Έχει τραβήξει πολύ καιρό αυτό. Πολύ περίεργο. Δεν μπορώ να κάνω ένα. Δεν έχω. Δεν το χούια, αλλά με την ψηλή φωνή μου. Αυτό ήταν λοιπόν το περίεργο λαρύγγι του Νίκου από τον Bongo Impact και το King Grady. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, ξέρω εγώ. Γεια σας, παιδιά. Ξέρω εγώ. Θα συνεχίσουμε ακόμα. Όχι. Εντάξει, τα πάμε. Γεια.